Δηλαδή, συγγνώμη, άμα εσάς σας πουλάγε η τέτοια, η γυναίκα της ζωής σας, πώς θα είσαστε? Σκατά. Κι εγώ σκατά είμαι. Και απόσκατα. Τι θέλετε να κάνω? Όταν είσαι σκατά, βάλε σε ένα ποτήρι λίγο κρασάκι και πιες μια γουλιά. Θα σε κάνει να νιώσεις σαν το γεράκι, σαν άλλα πουλιά. Κι άμα πιείς κι άλλο ένα, νούμερο 1 θα γίνεις ξανά. Όταν είσαι σκατά, Ένα τρίτο ποτήρι κάτεβασέ το μονόκοπανιά. θα σε κάνει να νιώσεις ιστιοπλός που ανοίγει πανιά. Και ένα τέταρτο βάλε. Γεια σου μεγάλε! Εβιεβάν. Στο πέμπτο ποτήρι θα νιώσω πως είμαι του κόσμου εγώ Θεός. Πως είμαι για εκείνην ο ένας και μόνος σταθμός. Στο έκτο ποτήρι όσα ζήσαμε θα θεωρούνται απλώς παρελθόν. Το έβδομο όταν θα πιω φέρτε και ένα. Το αναβράζω. Τώρα είσαι σκατά. Πράγμα που δεν αλλάζει όσο κι αν θέλεις να δείχνεις καλά. Η ιδέα πως είναι με εκείνο το μπάτσο σου βάζει φωτιά. Και η ζήλια σε τρώει σαν το κοράκι, σαν άλλα πουλιά. Τι κι αν είμαι σκατά, φέρτε μου ό,τι έχει μείνει για να το πιω, να μη σκέφτομαι πια. Πως τη μύτη κουνάει και τον φυλάει θα γίνει ζημιά. Ποια νομίζει ότι είναι? Σκάσε και πίνε. Εβιεβάν. Τώρα στο τι μας κοιτάζεις ρε σώτο, τι θέλεις να κάνουμε εμείς? Τις πάπιες! Τόσα ποτήρια δεν πίνει ούτε ο Ρέστης μακρύς. Εγώ τα πίνω! Όλα. Μέτρο χρειάζεται όταν αρχίζεις να βλέπεις τα πάντα διπλά. Και σε ένα σκέτο εσπρεσάκι να νιώσεις καλά. Ναι παιδιά, ευθείος είμαι, ευθείος. Όταν είμαι σκατά, βάζω σε ένα ποτήρι λίγο κρασάκι.